Παιδιά, μαζί με το Σταύρο εδώ δίπλα μου παίζουμε survival games στο Minecraft. Πού είσαι? Μπες στο solo 19 στα 24. Στο άτομα ρε. Μπήκα. Σ' άλλο μπήκα. Πού, σε ποιο? Στο 19 στα 24, solo. Ωραία. Ρε. Hi. Δεν ξέρω τι θέλει, ότι είμαστε μαζί τώρα. Οι άλλοι δεν το ξέρουν. Μπήκα. Γιατί δεν μπορώ να μιλήσω στο chat, Επειδή δεν είσαι locked in. Πού είσαι? Εγώ πολύ μακριά από σένα. Σταύρο, σε σπάσω. Έλα, πού είσαι? Εγώ Θα κάνουμε team. φοράω ένα diamond chest plate. Έχεις diamond chest plate, ρε βλάκα. Πού είσαι? Περίμενα, παίρνω πράγματα από chest. Έχω feed and steel. Φοράω ένα diamond chest plate. Εντάξει. Γάμο το μην τα παίρνετε μέσα από το χέρι. Για να δω που είσαι, ρε. Να με. Μπροστά. Εδώ. Πήγαινε. Έλα σε μένα. Ρε, πότε δεν βρήκες το diamond? Έλα. Hack είναι. Όχι. Φύγε. Έλα. Ρε, εγώ πίσω σου είμαι. Όχι. Λάγκαρ, το δικό μου. Έλα, ακολούθα. Πάρε. Προχώρα, ρε φλάκα, μην με βαράς. Δεν σε βαράω. Αμάν. Έλα, πήγαινε εδώ πέρα στις σκάλες. Πού είναι η σκάλα? Μαλάκα με βαράνε. Θα πεθάνω. Έχω μείνει με μία καρδιά. Πέθανα. Κι εγώ. Τι στο βίλο. Καλά, περίμενε, μην πεις απευθείας σε παιχνίδι. Να, εγώ περιμένω. Περίμενε. Περιμένω εδώ πέρα. Θα μου πάρω τη θέση. Μπαίνουμε στο... Πάρτε το. Ποιο, το 12 στα 24. Ναι. Πάτσα. Κι εγώ. Εμένα δεν με μπαίνει. Πού είσαι? Εγώ είμαι δίπλα σου, πρέπει να είμαι. Όχι. Guest 1000. Εγώ είμαι Σταύρος κάτι. Δεν με το βγάλω. 255. Πηδάω. Κι εγώ, να. Γεια σου. Ακολούθαμε, οκ. Δεν θα πάμε απευθείας σε δεν chest. θα πάμε. Κι εγώ το κάνω καμιά φορά για να βρω άλλα test. Θα με αφήνει να παίρνω τα καλά πράγματα. Καλά, εγώ έχω και diamond chest plate. Και 5 με φαντάσου. τσοκούρι. Και τα... Πώς hack είναι? Όχι, kit. Έκαμε kit που λες. Αλλά πρέπει να είσαι registered. Εντάξει. Φαντάσου και μπαίνουν αυτοί που παίζουν εδώ και που πατάνε τυχαία τα δικά μας, μας βλέπουνε και λένε «What, αυτή είναι ομάδα!» Κλείστο λίγο. Περιμένεις ακόμα. Ή γύρισα? Όχι. Γύρισα κι εγώ, πρέπει να γυρίσω. Έλα, γρήγορα. Έχει chest. Έλα. Δεν έχει chest. Πού είσαι, ρε? Δεν πειράζει, έλα. Ακολουθάω. Κάποιος ψόφισε. Έλα. Αυτή είναι η πρώτη στιγμή. Σε ακολουθάω. Είδα. Πήδηξα ήδη. Και έχασα λίγο damage. Έλα. Μία καρδιά έχασα. Εμείς είμαστε team. Πού είσαι? Πήγα μέσα στα σίδερα. Περίμενε. Μην πάρεις. Αν το πάρεις chest, δώσ' του. Τώρα δεν έχω πράγματα εγώ. Καλά πάθει. Τσιγκούνι. Μου το πήραν ήδη αυτό το chest. Ήταν ένας πιο μπροστά από εμάς. Έλα. Ξέχασα να το πω. Τι? Ότι ήταν ένας πιο μπροστά από εμάς. Το ξέρεις ότι μπορεί κάπου εδώ πέρα να έχει κρυμμένα chest που εσύ δεν τα έχεις δει? Το ξέρεις? Βρήκα ήδη ένα κρυμμένο. Άστο μου. Σε έδωσε... Κάτσε ένα. Άστο το κο... Τι να με αφήσεις? Τι έχεις, βλάκα? Δώσ' το μου αυτό. Παρακαλώ. Που πήρες το diamond? Το gold. Το gold. Καλά, εσύ πάρ' τα πράγματα. Πάρ' το τσοκούρι. Μα παγίδες. Πού το Πάρ' το τσοκούρι, μέσα στο chest. Το ξύλινο, βλάκα. Όχι, δεν το θέλω. Καλά, μην το θέλεις. Δεν θέλω ξύλινο. Για το μαν. Πώς μπορώ να το κλείσω αυτό για να μην φαίνεται? Ή δεν μπορώ? Πίσω σου, ρε. Πίσω σου ένας. Το ξέρω. Άρα δεν είμαι εκεί. Το ξέρω. Φεύγω. Έλα. Φεύγω, σκάσε. Με κυνηγάει ένας με πανοπλία. Ρε, εγώ είμαι. Με gold. Ναι. Στο κεφάλι. Εγώ είμαι αυτός που το τρέχω. ξέρω. Έλα. Λες να μη σε κατά. Το επόμενο chest άστο σε μένα. Σε αυτό το αεροπλάνο έχει πολλά chest, να ξέρεις. Έχεις μπει στον ίδιο σε... Άστα chest. Άστα. Όπα, κάτσε, γιατί πρέπει να μας πήραν είδηση κάποιος. Μας πήρε είδηση. Μας πήρε είδηση αυτός που με κυνηγάει. Έλα, γρήγορα. Δεν μπορώ, με κυνηγάει αυτός. Σε είπα με τον Golden. Περίμενε, μην είσαι ξερχό. Χαμότο, με βαράει. Σταύρο. Ας τα πράγματά του σε μένα. Έρχομαι να σε βοηθήσω, κάτσε. Πλακάρω. Ψόφισες. Όχι, ψόφισες. Ας τα πράγματά του. Φέρε με πράγματα τώρα. Τι το πήρα? Τι? Φέρε με πράγματα του. Να τα εκεί πίσω. Αυτά. Όχι, τι είναι αυτά? Αυτά είναι, ρε. Καλά. Φέρε τα μου όλα. Πάρε. Και πάρε.
Ευχαριστώ. Α, και πάρε. Κάτσε. Τα παίρνω. Παιδιά, μισό. Μισό. Πώς και τις γυναίκες γιατί ανέβηκαν να το πάρουν. Κι εγώ πες δεν ξέρω. Κάποιος το φόρεσε και δεν έβασε. Όχι εγώ πάντως. Αχ, χαρά. Άντε ρε μαμά, μπες μέσα, θέλουμε να κάνουμε βίντεο. Τι μας φταίω. Είμαστε YouTuber. Εγώ τα άρχισα ήδη. Πώς αγόρι μου, τι κάνεις. Έχω φάει όλα τα φαγητά μου και δεν μου γεμίζει. Λαγκάρει. Εσύ είσαι δίπλα μου. Ναι, Δεν έχει τίποτα, τα πήρα όλα. παιδιά, γύρισα. Όπα, όχι δεν τα πήρες όλα. Κάτι άφησα, βλακίες. Έλα. Ας το τσέστ. Έχει παντελόνι για σένα. Δεν με νοιάζει. Ρε, παντελόνι. Έχω, βρήκα κι άλλο. Πού? Σε το άλλο τσέστ, να μην σε νοιάζει που είναι. Α, δεν είχα παντελόνι, τώρα το κατάλαβα. Ρε, άνοιξα την πόρτα και δεν με αφήνει να μπω γάμο. Όχι, θα σε αφήνω. Ο crafting table εκεί πέρα. Όχι. Έχεις πράγματα για crafting. Κάτσε. Άμα λέει. Όχι. Φύγε, δικά μου είναι τα chest. Εγώ δεν έχω. Κοίτα το inventory μου. Τέλειος είσαι. Τέλειος ρε. Σε σχέση με μένα, βλάκα, Εσύ έχεις καλύτερη armor. Το ξέρω. Εσύ μου την έδωσες, μου την έδινες. Δεν σε φταίω. Άμα το ψάχνω chest και δεν Έλα βρίσκω. εδώ. Πού είσαι ρε? Σκάλα. Πού έχεις σκάλα γαμώ. Α, περίμενε, μην πάρεις τα πάντα από το chest. Άμα εσύ. Ρε, κανείς δεν μας στο εντωμεταξύ δεν ξέρει κανείς ότι είμαστε team. Βασικά φαίνεται ότι είμαστε team. Είναι για να μην σκοτώνει μόνο τον άλλον. Και να είμαστε μαζί. Βασικά για να μην με σκοτώσεις εσύ όταν σε ακολουθώ. Ναι, να σκοτώνεις εσύ σε μένα. Για να σκοτώνω εγώ. Και οι γυάλοι. Είμαστε εμείς οι δύο και άλλοι δύο έχουν. Όπα, Σταύρο, στο τέλος ξέρεις ποιος πρέπει να νικήσει, Ναι, εγώ. Όχι μαλάκα. Χαμό το έπεσα από τη σκάλα. Εγώ ανεβαίνω ακόμη. Είμαι προ εγώ. Εγώ είμαι προ. Γάμο τη σκάλα. Γάμο. Εγώ πάω γιόλο τώρα. Γιόλο. Φυσικά εγώ περιμένω εδώ κάτω. Νόμιζα πως δεν είχε καθόλου chest. Γάμο το γιατί δεν μπορώ να σπάσω τα πράγματα εδώ. Γιατί είσαι noob. Όχι, δεν με αφήνει να σπάσω τίποτα. Μόνο φύγα μπορείς να σπάσεις. Έλα κάτω ρε. Έλα κάτω, ήρθαν οι δύο νομίζω. Έλα. Και ποιος σου το πως είναι team. Ναι, οι δύο πρέπει να έρθουν. Έλα ρε εδώ κάτω. Δεν μπορώ. Γιατί μαλάκα, δεν σε πέσει. Chest. Σπέσει ο κόλλος. Όχι, αλλά βρήκα chest. Μπράβο. Εγώ χάθηκα τώρα στο λαβύρινθ. Άμπας. Επειδή ήθελα να φύγω και... Κάτσε, κλείνω την πόρτα για να μην καταλάβει ότι είναι κανείς και αν έρθει κάποιος θα το βαρέσω. Κοίτα πώς είμαι. Είμαι προ, κοίτα. Είμαι προ, κοίτα με λίγο. Αν έρθει κάποιος θα τις φάει. Κατέβα κάτω. Έχεις δύο iron. Όχι, είχες ένα chest πριν. Iron. Είναι 3 είχε πάντως. Ή 2 ή 3. Είχε και gold. επειδή... Έχεις sticks. Όχι, αλλά ξέρεις τι μπορούμε να κάνουμε. Χάσαμε. Το ξέρω, γιατί αρχίζει ένα λεπτάκι. Κατέβα κάτω τώρα. Θα μείνουμε εμείς οι δύο και θα πολεμήσουμε όταν σου πω. Ναι. Βρήκα το λάχερ. Τι είναι Καλά. Τι εννοώ. Εκείνο ρε που κατεβάσαμε και μπορώ να περάσω τα mod. Καλά. Σταύρο, αρχίζει το deathmatch σε λίγο. Καλά Κωνσταντίνε, τώρα φύγε. Κατέβα. Σταυρό. Σταυρό. Θα κατέβεις προς τα κάτω. Όχι. Άμα κατέβεις πάνω και τα σκουπίδια λίγο. Καλά ρε, αλλά δεν θα κάνουμε βίντεο. Δεν ξέρω εγώ. Παίρνα. Συνέχεια με τη μαμά που βγαίνει. Έλα, παίρνα, φλάκα. Λάγκα ρε. Ή όχι. Όχι. Συνέχισε. Δεν έχω άλλο χώρο. Όχι, καλά χάσαμε. Όχι, γαμώτο. Δεν σε βαρούσα εγώ. Πεθαίνω. Γαμώτο, φύγε από εδώ ρε. Έπεσα μες στη λάβα. Ένα κολόπεδο έμεινε μόνο. Ένα κολόπεδο και με έφαγε. Εκείνο το κολόπεδο. Εγώ να πάω στο... Πάμε survive. Εγώ δεν μπορώ να κάνω άλλο βίντεο. Εγώ το σταματάω.